Πρέπει να συμπληρωθεί αυτός ο τύπος για κάθε άνθρωπο και αυτά τα ρο και r μικρό θα πρέπει να πάρουν κάποια τιμή. Αριθμητική τιμή. Ευρώ, δολάριο. Άρα λοιπόν το α είναι η αξία του ανθρώπου. Το είναι η παραγωγικότητα ενός ατόμου ηλικίας νη. Γι' αυτό πρέπει, για να το βαθμολογήσουμε, πρέπει να βάλουμε κριτήρια παραγωγικότητας. Πρέπει να ορίσουμε κοινά κριτήρια παραγωγικότητας. Φτιάχνουμε ένα πλέγμα νόμων για να καλύψουμε καλός ή κακός αυτό που λέτε παραγωγικός άνθρωπος. Εγώ είμαι πιο παραγωγικός από τον άλλο. Το το ρο, είναι η πιθανότητα ενός ατόμου ηλικίας α να ζει στην ηλικία νη. Δηλαδή πόσα χρόνια έχεις μπροστά σου ακόμα να ζήσεις. Βλέπετε ότι όταν πάτε σε μια ασφαλιστική εταιρεία, σας ζητάνε ακόμα και ιατρικές αποδείξεις DNA για να δουν την τάση σας, καρδιοπάθειας, καρκίνου, διότι θα πρέπει η ασφαλιστική εταιρεία να ξέρει πόσο είναι το προσδοκόμενο χρόνος που θα ζήσετε. Και αν τις πάτε αρνητικές αυτές τις εξετάσεις του DNA, θα σας βάλουν δεκαπλάσια ασφάλιστα. Αν μπροστά σας έχετε, ξέρω εγώ, 5-6 χρόνια, λέει, ιατρική να ζήσετε. Εάν σας λέει ότι θα ζήσετε 50 ακόμα, τα ασφάλιστα είναι μικρότερα. Και σε κάποιες περιπτώσεις δεν σε ασφαλίζουν καθόλου. Βάσει των ιατρικών εξετάσεων, γι' αυτό βλέπετε, μας ζητάνε όλους αυτούς τους νόμους που περνάνε για τις ασφαλιστικές εταιρείες, για την υγεία μας κτλ. Γιατί πρέπει να ξέρουμε τι πιθανότητα έχουμε να ζήσουμε και τι να ψοφήσουμε. Το ρο είναι τα τρέχοντα επιτόκια. Με βάση αυτό τον τύπο, ζητήσαμε πολεμικές αποζημιώσεις πριν από 15-20 χρόνια, θυμάμαι. Τώρα δεν μπορεί να έχουμε αυξηθεί γιατί έχουν αλλάξει τα επιτόκια και δεν ξέρω. Αλλάξαν και οι νόμοι. Αλλά η αξία ενός χαμένου εργαζόμενου για 25 χρόνια δουλειάς, ζητάμε από τη Γερμανία, είναι 180 περίπου ευρώ.